Έχουν καταγραφεί σειρά από επικίνδυνες οικοδομές στην Παλιά Λευκοσία από τον ίδιο τον Δήμο Λευκοσίας, ναι, και, μας καλά, το είπανε. και καλά έκανε εδώ και χρόνια. Ωραία, πέρα από την καταγραφή όμως, τι ναι, γίνεται? Πέρα από την καταγραφή ξυπακούεται ότι το επόμενο βήμα είναι η λήψη συγκεκριμένων μέτρων ανάλογα με την κατάσταση, με την κατάταξη της κάθε επικίνδυνης οικοδομής. Ναι. Είναι ξεκάθαρο ότι φαίνεται ότι στην προκειμένη περίπτωση για κάποιους λόγους αυτό το πράγμα δεν έγινε. Ποιος έπρεπε να λάβει τα μέτρα, κύριε Αχνιώτη? Ο κύριος Νικολαίδης προηγουμένως από το Δήμο Λευκοσίας μας είπε ότι ήταν στην ευθύνη του ιδιοκτήτη, είναι ιδιόκτητο κτίριον, ωραία. Εν τούτης του είχαν αποστείλει επιστολή προβαίνοντας σε επισημάνσεις. Τι άλλο έπρεπε να γίνει, λέτε εσείς, δηλαδή, που δεν έγινε? Εμείς λέμε ότι και η τοπική αρχή θα έπρεπε να σταθμίσει η σοβαρότητα του θέματος, Ναι, και να λάβει εκείνα τα μέτρα ούτως ώστε να μην φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Για τον συγκεκριμένα ιδιοκτήτη θέλω να δεν μου πείτε υπάρχει. μόνο. Συγκεκριμένα τι έπρεπε να κάνει? Πρώτα απ' όλα να την αντιστηρίξει. Ναι. Το Να κόστος το υπάρξει. αναλαμβάνει ο Δήμος για τις ιδιοκτήτες κατοικίες. Για να προχωρήσει να κάνει τα έργα, κάποιος θα βάλει το χέρι στην τσέπη, και αυτός είναι ο Δήμος Λευκοσίας. Όμως η ευθύνη του ιδιοκτήτη δεν πάβει να υπάρχει. Μάλιστα. Η ευθύνη του ιδιοκτήτη είναι εκεί. Ναι. Και αν μπορεί ή δεν μπορεί να πληρώσει είναι ένα άλλο θέμα. Ναι. Όμως η δημόσια ασφάλεια είναι πάνω απ' όλα. Μάλιστα. Άρα δεν συνεκτιμήσα σωστά τους κινδύνους στην προκειμένη περίπτωση, και αυτό μπορεί να συμβαίνει και με άλλα κτίρια. Ενδεχόμενα να υπάρχουν και άλλες τέτοιες περιπτώσεις που θα πρέπει να επιθεωρηθούν, να εντοπιστούν και να ληφθούν μέτρα. Εσείς θα Ναι. λάβετε τα απαραίτητα μέτρα για να κάνετε μελέτη από πλευρά σας? Είστε σύμβολος του κράτους. Εμείς περιοριζόμαστε να εντοπίσουμε τις αδυναμίες και να υποδείξουμε ή να συμβουλεύσουμε πράγματα και καταστάσεις. Μάλιστα. Δεν έχουμε αρμοδιότητα ούτε εκτελεστική ούτε και ναι, οποιαδήποτε άλλη. Ναι, ναι, να επέμβουμε, να προβούμε σε ενέργειες είτε εκτέλεση εργασιών, είτε απαγόρευση χρήσης ή οτιδήποτε. Δεν είναι στην αρμοδιότητα του τεχνικού μελετητή αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Αχνιώτη, για την ευχαριστώ παρέμβασή και σας. εγώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Πάμε, κυρίες και κύριοι, να αλλάξουμε θέμα. Θα αναφερθούμε στο θέμα που έχει να κάνει με τα κρούσματα της γρίπης Α. Μετράμε 13 πλέον. 13